στο κεφάλαιο 28 του Δευτερονομίου. Ένα πολύ ευλογημένο κεφάλαιο. Θα ήθελα να διαβάσω, χωρίς να σχολιάσω, τα πρώτα εδάφια, πρώτα 14-15 εδάφια, просто θα κάνω μια ανάγνωση. Έτσι. Και αν κάπου το Άγιο Πνεύμα ρίξει το μυαλό μου, έχουμε ακόμα ένα παραπέντε, είναι ένα κεφάλαιο ευλογημένο, Δευτερονόμιο 28. Δευτερονόμιο 28, σας παρακαλώ, αν πάτε σπίτι σας, διαβάστε το, μελετήστε το. Περιέχει τις ευλογίες της υπακοής στον Κύριο και περιέχει τα αποτελέσματα της ανυπακοής. Είναι ένα βιβλίο που περιγράφει όλες τις ευλογίες του Θεού στον άνθρωπο, στον λαό Ισραήλ, στην Εκκλησία, στον χριστιανό, και περιέχει και τις κατάρες, τις οποίες πολλές φορές τις ζούσε ο Ισραήλ, δυστυχώς τη ζει και η Εκκλησία. Δυστυχώς, μερικές φορές, αν ψάξεις και ψάχνεις τη ζωή μου, συμβαίνουν και σε εμάς. Λέει λοιπόν, και αν υπακούς με επιμέλεια στη φωνή του Κυρίου του Θεού σου, για να προσέχεις να κάνεις όλες τις εντολές του που σήμερα εγώ σε προστάζω, ο Κύριος ο Θεός σου θα σε υψώσει πάνω από όλα τα έθνη της γης. Και θα έρθουν πάνω σε όλες αυτές οι ευλογίες και θα σε βρούνε αν υπακούσεις στη φωνή του Κυρίου του Θεού σου. Ευλογημένος θα είσαι στην πόλη και ευλογημένος θα είσαι στο χωράφι. Στο γραφείο, στη δουλειά, λέμε εμείς σήμερα γιατί τότε δεν είναι γραφεία, έτσι. Ευλογημένος θα είναι ο καρπός της κοιλιάς σου, δηλαδή τα παιδιά σου. Ευλογημένος ο καρπός της γης σου, το στάρι σου, τα μπέλια σου, έτσι, τα προϊόντα σου, ο καρπός των κτηνών σου, οι αγέλες των ποδιών σου, τα κοπάδια των προβάτων σου. Ευλογημένο το καλάθι σου και η σκάφη σου. Ευλογημένος θα είσαι όταν μπαίνεις μέσα και ευλογημένος θα είσαι όταν βγαίνεις έξω. Ξεκίνησε, λέει, με ένα μαγαζάκι με 2-3 ανθρώπους και ο άνθρωπος έχει αλυσίδα μαγαζιών σε όλη την Ελλάδα. Πας, ας πούμε, να πάρεις εκεί κάτι για τον υπολογιστή σου, γράφει κάμερα. Και πρέπει να σκεφτώ να πω την εταιρεία να μην πω για. Λοιπόν, και είναι πολύ γνωστή, δεν θα την πούμε. Για λόγους διαφήμισης σημεί. Και βλέπεις το πρωί 9-9.30 ώρα, πιο πολλοί κόσμος που περιμένει εκεί για να πάρει φωτοτυπικό χαρτί, μελανοτενία για τον υπολογιστή του, κινητό, από ότι στο σούπερ μάρκετ. Ουρά! Πήγα για να κάνω ένα του γραφείου μου, όπου. Και ήταν ουρά το πρωί, το καλαθάκι να πληρώσουμε. Και λέω, δεν ξέρω όλη την ιστορία των ανθρώπων, αλλά σίγουρα αυτούς τους ανθρώπους ο Θεός έχει ευλογήσει. Ή κάποιον άλλον. Κάποια οικογένεια. Ξεκινάνε μια χούφτα άνθρωποι και ο Θεός αυξάνει, πολλαπλασιάζει. Όπως εσύ. Πριν μερικά χρόνια είχα πει στον πατέρα μου, ξεκίνησες μόνος, ορφανός, σου έδωσε ο Θεός τη μάνα. Την αγάπησες, έκανες 2 παιδιά, 6 εγγόνια. Και ζεις ακόμα, Κάνε φύγεις και παντρευτούν κάποια από τα εγγόνια σου και προλάβεις την πρόνοια και τη χάρη του, αν ο Κύριος θελήσει, και δισέκονα. Ο ένας έγινε 2, οι 2, 4, 4, 8, οι 8, 16. Δουλεύεις και χρησιμοποιείς μερικά πράγματα που σου δίνει τώρα με πιστότητα, όπως ο Κύριος. Κύριε, πώς να τα κάνω, να τα δώσω αυτά τα 10 ευρώ, να κάνω αυτή την αγορά. Τι μας έδωσε αυτό. Να πάω εκεί, είναι το θέλημά σου. Περισσότεροι χριστιανοί δεν το κάνουν αυτό. Και χάνουν αυτό που έχω. Δεν πάνε σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Δεν είναι μόνο ο άντρας της Αθηνής που δεν ήταν δικός της Σαμαρίτισσας. Να σας πω κάτι. Δευτέρα που είναι εδώ. Πάλι ξαναρώτησα τον Κύριο αν το αμάξι της Εκκλησίας μας δόρισε ένας καθολικός αδελφός θέλει να το κρατήσουμε. Γιατί έχει πολύ φόρο. Και ακριβά τα έξοδα. Τον τρόπο που ο Κύριος μας μιλάει, που συγκριθήκαμε, πήγαμε στα αγώματα, ήρθε ο Θεός μας και μας έδειξε και όχι, θα το κρατήσετε αυτό. Εγώ θα προμηθεύσω. 3 φορές το προμηθεύω. Υπήρξε αδελφός που ήταν έτοιμος, άμα μου πεις, μου λέει και οδηγήσει ο Θεός, να του πω τόσα δώσαμε, πάρω αυτά. Τα χρήματα, να τα βάλουμε στο λογαριασμό της Εκκλησίας και να κάνουμε άλλα. Δεν θα είμαστε χωρίς αυτοκίνητο. Αλλά ο Θεός όμως πριν το κάνω, αυτό θέλω να πω. Πριν το κάνω, ρώτησα τον Κύριο και εγώ και η γυναίκα μου. Αλληλούια. Πριν προχωρήσουμε στην ανακαίνιση που έχει 14 μήνες, ρώτησα τον Κύριο και ο Κύριος με προχώρα. Μα Κύριε, πάτα το πόδι στον Ιορδάνη και θα τον ανοίξω εγώ. Άλλο να πω ότι μου είπε ο Κύριος, άλλο να πω το οραματισμό που είχα και άλλο να πω το όνειρό μας. Έχουμε πει πράγματα εδώ και λέμε ότι αυτό είναι όνειρό μας εδώ. Να πάμε εκεί. Άλλο όνειρο. Όνειρο το ονειρεύομαι εγώ. Δεν μου σημαίνει ότι το είπε ο Κύριος. Ξεχωρίζουμε. Να καταλαβαίνετε. Να μην βάζουμε λόγια στο στόμα το ένας του άλλου ή εδώ όταν δεν πρέπει να βάλουμε. Η αλήθεια είναι ότι ο Θεός λέει ότι θα σε ευλογώ σε όλα με υπακούς. Θα
Είμαι ενάντια στους εχθρούς σου που θα σηκώνονται μπροστά σου. Από έναν δρόμο θα βγαίνουν έξω εναντίον σου και από 7 δρόμους θα φεύγουν από μπροστά σου. Δευτερονόμιο 28:8. Ο Κύριος θα στέλνει πάνω σου την ευλογία σου, στις αποθήκες σου, σε όλα όσα θα βάλεις πάνω το χέρι σου και θα σε ευλογήσει πάνω στη γη που δίνει σε σένα ο Κύριος ο Θεός σου. Είναι η παροιμία που λέει: χώμα να πιάνετε να γίνεται μάλαμα. Αμήν. Αλληλούια. Και έτσι ο Θεός κάνει και θα κάνει σε όλους και όλους εμάς. Και σε αυτό το έργο εδώ, το απλό, το ταπεινό, στα μάτια των πολλών, ίσως όχι και τόσο έτσι φανταχτερό. Αλλά σημασία έχει τι ο Κύριος λέει για σένα και για μένα. Και τι χρησιμότητα και αποτέλεσμα μπορούμε να έχουμε στην κοινωνία. Αυτό πρέπει να λέμε. Κύριε, χρησιμοποίησέ μας μέσα στην κοινωνία. Εσύ θα μας πεις το στρατηγικό σου τρόπο, το επόμενο βήμα και βήματα που θέλεις. Και ο Κύριος θα σε καταστήσει για τον εαυτό του λαό Άγιο, όπως ορκίστηκε για σένα, Ισραήλ, Εκκλησία, γέ του Θεού, κόρη του Θεού. Δεν λέω Θεό, δεν λέω ότι είσαι Άγιο, δεν λέω ότι είσαι Άγια. Δεν λέω ότι είσαι παιδί του, είσαι πρεσβευτής του, είστε φωνή του. Δεν λέει ο Κύριος ότι έχω πατήσει το ύψος των ποδών και σας το έδωσα. Δεν λέει ο Κύριος ότι όλες τις ημέρες της ζωής σας θα είμαι μαζί σας, εάν πορευθείτε, εάν πηγαίνετε και κηρύτετε το Ευαγγέλιο σε όλη την κρίση. Αν η ζωή μας είναι μια ανοιχτή επιστολή κηρύγματος του Λόγου του Θεού. Και βέβαια τα λέει και βέβαια είναι. Και όλοι οι λαοί της γης θα δουν ότι το όνομα του Κυρίου έχει ονομαστεί πάνω σου και θα τρομάζουν από σένα. Και ο Κύριος θα σε πληθύνει σε αγαθά, στον καρπό της κοιλιάς σου, στον καρπό των κτηνών σου, στα γεννήματα της γης της ζωής σου. Θα πληρώνεις το φόρο σου, το λογαριασμό σου εκεί που δεν είχες, και ενώ δεν είχες, θα προχωράς, θα περιμένεις το λεωφορείο και θα σου βλέπεις μπροστά σου ένα πάκο χιλιάρικα, θα πληρώνεις το χαλί σου, θα πληρώνεις το φόρο σου, θα λες θα βοηθάς την εκκλησία σου. Αλληλούια. Θα σε ταλαιπωρεί μακριά από εμάς μια αρρώστια, θα λες το όνομα του Χριστού φύγε, αρρώστια, γίνεσαι καλά από την αρρώστια και θα έρχεται ο άλλος και θα σου λέει ναι, και θα του λες ο Κύριος με τις πληγές του έχει θεραπεύσει. Και έτσι θα μεταδίδεται η ευλογία του Κυρίου, μεταδίδεται η χάρη του Κυρίου. Ο Κύριος θα ανοίξει για σένα τον αγαθό θησαυρό του ουρανού. Τον θησαυρό του τον ουρανό για να δίνει βροχή στη γη σου στην εποχή της, για να ευλογεί όλα τα έργα των χεριών σου και θα δανείζεις σε πολλά έθνη, εσύ όμως δεν θα δανείζεσαι. Και ο Κύριος θα σε καταστήσει εσένα με τι? Κεφάλι και όχι ουρά. Θα είσαι μόνο από επάνω και δεν θα είσαι από κάτω αν υπακούσεις τις εντολές του Κυρίου του Θεού σου που εγώ σήμερα σε προστάζω να τις φυλάτεις και να τις εκτελείς. Αλλά δεν θα παρεκκλίνεις δεξιά ή αριστερά από όλα τα λόγια που εγώ προστάζω σε εσάς σήμερα για να πας πίσω από άλλους θεούς να τους λατρεύσεις. Αυτή είναι η προϋπόθεση. Πιστή εκτέλεση κάθε εντολής. Κάθε μέρα ο Κύριος σου λέει και μου λέει, αν το ρωτάς και αν το ρωτάω, τι θέλεις Κύριε να κάνεις. Αν όμως δεν υπακούσεις, λέει, τη φωνή του Κυρίου του Θεού σου, να προσέχεις να εκτελείς όλες τις εντολές του και τα διατάγματά του που εγώ σήμερα σε προστάζω, όλες οι κατάρες, λέει, αυτές θα έρθουν πάνω σου και θα σε βρουν. Αντίθετα, αν δεν θα τη διαβάσω, στην πόλη καταραμένους εκεί, στέρηση, μιζέρια, αρρώστια, πληγές. Συμβαίνουν αυτά στους χριστιανούς, μπορεί να συμβούν. Υπάρχει χθες κάτι στο βίβλο του Κυρίου στην Εκκλησία της Νίκαιας. Και θα το ξαναπώ τώρα. Λέει ο Κύριος σε ένα νέο ή μια νέα. Δεν μιλάς καλά στον πατέρα σου και στη μάνα σου. Λέει, μιλάει. Δεν τους τιμάς. Το συνεχίζει αυτή. Κάνει τι θέλει, φεύγει, γυρνάει με τους φίλους, έρχεται ό,τι ώρα θέλει. Ξαναμιλάει ο Κύριος. Φεύγει από την παρουσία, τον λόγο του, αφήνει την Εκκλησία. Αυτά που σου λέω γίνονται στο δυτικό χριστιανισμό. Ή μιλάει ο Κύριος μέσα από τον πειμένο. Τα γατώματά του, τις αδυναμίες, τα ανθρώπινά του. Μόνο ο Ιησούς είναι αλάθαστος. Δεν υπήρξε κανένας Αβραάμ, Ισαάκ, Μωυσής, Παύλος, Πέτρος, που να το κανένας από εμάς που να το παίξει αλάθαστος. Δεν υπήρξε κανένας. Όλοι όσοι είμαστε εδώ χρόνια γνωριζόμαστε, ιδιαίτερα φίλες και τετάρτες. Περισσότεροι από εμάς, αν όχι όλοι, πάτε Κύριε, συγχώρεσέ με, συγχώρεσέ μας. Το αίμα σου, Κύριε. Συνεχίζουμε. Όποτε και όταν χρειάζεται, έτσι. Το κάνουμε για να το κάνουμε τυπικά. Θέλω να πω αυτό. Λέει ο Κύριος, γέρο, δεν μιλάς καλά στον πατέρα σου και στη μάνα σου. Άλλαξε συμπεριφορά. 2 φορές, 3, 4. Ο άνθρωπος συνεχίζει έτσι. Ξαφνικά νιώθει ένα γαλάο, κάνει μια τυχαία εξέταση ή βλέπει κάτι στο τέλμα, πάει στο γιατρό, ακίνητος. 28, 30, 40 χρονών. Αλφα Κορινθίους 11 κεφάλαιο. Το λέμε κάθε Κυριακή. Ας δοκιμάζει ο άνθρωπος τον εαυτό του. Ο άνθρωπος.
εκτιμάω τους γονείς μου. Μπας, Κύριε, και λέω ψέματα, είμαι ψευτράκος. Μπας, Κύριε, και κλέβω από εσένα αυτό που ανήκει στον άλλον, αυτό που ανήκει στο κράτος.